So, παρακαλώ, take a piece of bread and dip it in the olive oil and add natural sea salt. Τον τρόπο ζωής των παππούδων μας είχαν την ευκαιρία να βιώσουν στην πιο αγνή μορφή του σε μια μοναδική εμπειρία στη βιολογική φάρμα της Αγκρέκο, 150 σύνεδροι που ήρθαν από όλο τον κόσμο, συμμετέχοντας στο δεύτερο ετήσιο Διεθνές Συνέδριο για την Παραδοσιακή Κρητική Διατροφή. Πάρα πολύ χαρά, μεγάλη συμμετοχή, μόνο χαμόγελα βλέπω εγώ, μόνο θετικές εντυπώσεις και πιστεύω είμαστε απλώς στην αρχή. Θα δούνε και πολλά άλλα πράγματα. Ακούσανε και για τα φαγητά που είναι πιο πολύ τα λαδερά και από όσπρια και χόρτα κτλ. Αυτό δεν περιγράφεται ούτε με φωτογραφία. Τις μοναδικές στιγμές της ζωής σου δεν τις φωτογραφείς, μόνο τις θυμάσαι. Αυτό που ζουν εδώ πέρα, το βιωματικό κομμάτι, αυτό κάνει τη διαφορά. Σε 3-4 μέρες ζουν την Κρήτη καλύτερα από ντόπιους. Είναι οι άριστοι των αρίστων από όλο τον κόσμο για να δουν και να γευτούν το δικό μας τρόπο. Ελπίζω να το καταλάβουμε και εμείς σιγά σιγά και να γυρίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε. Κατά τη διάρκεια της ξενάγησής τους στη φάρμα, οι σύνεδροι πήραν άρωμα Κρήτης, δοκιμάζοντας φρέσκο ψωμί με ελαιόλαδο, ζυμώνοντας με τα χέρια τους, μπαίνοντας στο πατητήρι και γνωρίζοντας από πρώτο χέρι όλα τα προϊόντα του ευλογημένου μας τόπου και τις ευεργετικές ιδιότητές τους για την υγεία μας. Το τηγάνισμα γίνεται και θα πρέπει να γίνεται μόνο με ελαιόλαδο. Και δεν εννοώ το extra virgin. Εννοώ λαδάκι του Θεού το οποίο το παράγεται στα σπίτια σας, με τις ελιές, τις τοπικές κτλ. Γιατί το ελαιόλαδο αντέχει στις ψηλές θερμοκρασίες από μόνο του, γιατί έχει αντιοξειδωτικές ουσίες, ενώ όλα τα άλλα, ιδίως τα σπορέλαια, για να αντέξουν στις ψηλές θερμοκρασίες πρέπει να βάλουν πρόσθετα. Μόνο το να βάλεις τα χέρια στο αλεύρι και να τα, δηλαδή να ζυμώσεις το, και όχι μόνο να νιώσεις την πλαστικίλα ότι δεν σπάει, δεν κάνει αυτό, αλλά το πιο σημαντικό, από το φούρνο καυτό να νιώσεις αυτή τη ζέση στα χέρια σου. Αχνιστό. Όταν δεν το δοκιμάσεις με το μοναδικό βιολογικό ελαιόλαδο της Αγκρέκο, νομίζω είναι, όχι νέκταρ, είναι κάτι το μοναδικό. Ολοκληρώνοντας την ξενάγησή τους, οι συμμετέχοντες κατέληξαν σε ένα αυθεντικό ρακοκάζανο με αντικριστό, ενώ παράλληλα διασκέδασαν με την ψυχή τους υπό τους ήχους παραδοσιακής κρητικής μουσικής και χορό από τον Όμιλο Βρακοφόρων Κρήτης.